Γιατί να αγοράσεις ένα καινούργιο αυτοκίνητο και όχι ένα μεταχειρισμένο? Πρώτον, είσαι ο πρώτος που το οδηγάει και δεν φοβάσαι αν ο προηγούμενος κάτοχος, όπως ένα μεταχειρισμένο, το έχει οδηγήσει περίεργα, δεν του συμπεριφερόταν καλά κλπ. Δεν φοβάσαι αν είναι τρακαρισμένο ή αν έχει γυρισμένα χιλιόμετρα όπως κάποιο μεταχειρισμένο. Ναι, για εσάς που πάτε να γράψετε σχόλια, ξέρω ότι θα πείτε ναι, υπάρχουν πλέον μετρήσεις και μεθόδους κλπ. Σίγουρα. Αλλά πόσοι την έχουν πατήσει ακόμη και με όλες αυτές τις μεθόδους που έχουν υπάρξει? Τρίτον, είσαι στην εγγύηση. Όλα τα καινούργια αυτοκίνητα έχουν εγγύηση 3, 4, 5 χρόνια εγγύηση. Οπότε οτιδήποτε και αν πάει στραβά, θα ξέρεις ότι σε καλύπτει η εγγύηση. Τέταρτον, οι τιμές ενός μεταχειρισμένου έχουν πάει, παιδιά, στο Θεό. Αν θες να βρεις πλέον ένα καλό μεταχειρισμένο 2018-2019, θα δεις ότι από ένα καινούριο δεν απέχουν και τόσο πολύ. Πέμπτον, μπορείς να το πάρεις με δόσεις, κάτι που σε ένα καλό μεταχειρισμένο, άμα είναι από κάποιον ιδιώτη, δεν μπορείς να το πληρώσεις με δόσεις. Ωραία, και μάλιστα στα καινούργια αυτοκίνητα υπάρχουν πλέον και πολύ καλά επιτόκια. Και έκτον, γιατί σε 5 χρόνια